Γεια σου παιδάκια, γεια σου Γιάννη. Γεια σου, Μίτσο. Σήμερα έχω μαζί μου το φίλο το Γιάννη από το Amiga Ελλάς, παλιές καραβάνες, αμιγκάδες, σωστά. Σωστά. Εποχές τώρα IRC και τέτοια πράγματα. Ω, μάνα, μάνα. Πού να φανταζόμασταν ότι σήμερα θα μπορούμε να παίζουμε τα αγαπημένα μας μηχανήματα online, ρε φίλε. Και Η τι θα ζωή και παίξουμε. η απόσταση, ναι. Και τι θα παίξουμε σήμερα. Σήμερα θα κάνουμε ένα τεστ και θα δείξουμε στον κόσμο πώς να παίξουν με τον Amstrad CPC online παιχνίδι, εγώ και εσύ ας πούμε, με το φίλο μας, έτσι. Αμέ. Τι... Ναι, τι software θα χρειαστούν και πώς να το κάνουν. Είναι πολύ απλό. Λοιπόν, Άμστρα το πρώτο σου. Ναι, το πρώτο μου. Το πρώτο και εμένα. Και παντοτινή η αγάπη. Έτσι, έτσι. Και το μόνο Ναι. που έχει μείνει στα χέρια μου. Έχεις το πρώτο σου Άμστραντ. Αμέ, το ένα, τα δύο είναι το πρώτο μου. Σοβαρά, εγώ νόμιζα ότι ήτανε, τα έχεις πάρει μετά αυτά τα δύο. Όχι, όχι, το ένα το πήρα μετά. Αυτό που είναι, έχεις δει φωτογραφίες, είναι τελείως διαλυμένο. Αλλά που ήταν σε καλύτερη μοίρα και έχω και το monitor, ήταν το πρώτο μου. Και εγώ έχω το Μόνο πρώτο μου. το monitor ήταν πράσινο το πρώτο μου. Μετά το έδωσα το πράσινο και πήρα το έγχρωμο. Τα ίδια και εγώ. Και έχω κρατήσει το έγχρωμο, το οποίο δεν δουλεύει, και τον Άμστρατ, ο οποίος δουλεύει. Λοιπόν, τα υλικά της συνταγής της επιτυχίας. Θέλουμε τον CPCE, έναν emulator για Amstrad στα Windows, και έχουμε τη version 1.94, 32-bit έκδοση. Αν και τώρα τελευταία ξαναγίνεται το development σε αυτόν και έχουν βγει νέες εκδόσεις, αυτός είναι ο μοναδικός δοκιμασμένος που κάνει αυτό που λέει, να παίξουμε δηλαδή online. Μια Τα χαρά. αρχεία που θα χρειαστείτε θα τα έχω στο description, και τον emulator και την σωστή, να το πω, μια πολύ παλιά έκδοση του Hamachi, η οποία θα σας κάνει update όταν τη βάλετε, αλλά θα κρατήσει το παλιό look, αυτό εδώ. Γιατί το καινούργιο το Hamachi πιάνει τη μισή οθόνη και είναι λίγο περίεργο. Το Hamachi είναι ένα VPN, στο οποίο μπορούμε να κάνουμε ένα τούνελ μεταξύ μας και βλέπουμε ένας τον άλλον σαν να είμαστε σε LAN. Μπορείτε δηλαδή να παίξετε και χωρίς αυτό, αλλά δεν σας το προτείνω να ψάχνετε για δυναμικές IP. Έχει εδώ, δίνει στον κάθε ένα μια στατική IP μόνιμη και ένα port, και είναι το πιο σίγουρο και το πιο γρήγορο σε θέμα latency. Εδώ έχουμε φτιάξει ένα δωμάτιο, το Load Error GR, παίρνει 5 άτομα, ο Γιάννης έχει μπει ήδη, εδώ είναι ο Γιάννης, και πώς μπαίνει το έχω ξαναδείξει, αλλά να το δείξω άλλη μια φορά. Create Network, δίνουμε το όνομα του καναλιού που θέλουμε, ένα password, και ο φίλος που είναι να μπει κάνει join και γράφει εδώ το όνομα του δωματίου και το password για να μπει, και εμφανίζεται εδώ. Ωραίο ping έχουμε, 18 millisecond. Και η διαδικασία είναι απλή. Φορτώνουμε ένα παιχνίδι αφού τρέξουμε τον emulator. Α, όσοι χρησιμοποιείτε joystick, πρώτα το joystick το συνδέουμε και μετά τρέχουμε τον emulator, γιατί θα το ψάχνει. Ποιο θα βάλουμε, Γιάννη? Δεν έχω κάποια προτίμηση. Ό,τι θες εσύ. Να βάλουμε το pool που το έχουμε και οι δύο. Αμέ. Ωραία. Βάζουμε λοιπόν τη δισκέτα του μπιλιάρδου, Alex Higgins Pool. Έχουμε τρέξει και οι δύο τον emulator. Βάζουμε την ίδια δισκέτα, το ίδιο image, και κάνουμε host και join netplay. Να σας δείξω μία το join. Εδώ ο Γιάννης θα βάλει την IP που έχω εγώ στο χαμάτσι, την οποία την παίρνει κάπως έτσι, copy IPv address, και το port.
το οποίο port είναι το 2620. Οπότε όταν κάνω εγώ host netplay, πρέπει να του δώσω μόνο το port μου, το οποίο είναι το 2620. Και ο Γιάννης θα βάλει, θα το βάλεις, βάζει την IP και άνω κάτω τελεία το port. Γιάννη. Ναι. Ωραία. Για μπες αν θες. Ωραία, δώσουμε ένα λεπτό. Ναι, η μπάρα αυτή είναι που περιμένει να συνδεθεί κάποιος. Μπήκες. Για γράψε κάτι. Ωραία. Ό,τι γράψεις εσύ το βλέπω και ό,τι γράφω εγώ το βλέπεις. Οπότε τρέχουμε το παιχνίδι. Α, μπορείς να γράψεις ένα παράδειγμα πως έγραψες την IP στο join. Ας μην είναι τα ίδια νούμερα, ρε παιδί μου, ό,τι να είναι, ναι. Π.χ. Ναι. Κάτσε γιατί δεν στον άφησα, δεν το θυμάμαι πως είναι το... Περίμενε, θα στο βρω εγώ. Σκέτο, χωρίς shift. Και 26 είναι 20 το port, ξέρω εγώ, ναι. Θα γράφουμε και δύο. Ναι. Και πατάει το enter και συνδέεται αστραπιαία. Βεβαίως. Ωραία. Τρέξει και το παιχνίδι. Έχω και το παιχνίδι. Ωραία. Για τρέξω μία. Cut. Ωραία. Pull. Όχι, όχι, σκέτο το pull. Το pull είναι νομίζω. Α, ναι. Ναι, το άλλο πρέπει να είναι εικόνα, ίσως. Ωραία, 18 με 20 μιλισεκόντ πινγκ, μια χαρά είναι. Ο επικός ήχος, έτσι. Ναι. Τι βάζαμε, όχι δύο joystick, ε. No. Ναι. Πράσινη no. Οθόνη. No. Ωραία. Άρα τώρα παίζει ο πρώτος. Εγώ παίζω με το joystick. Και μετά παίζει ο Γιάννης. Με τα πλήκτρα. Με τα κουμπάκια. Ναι. Μπορείτε να παίξετε ό,τι θέλετε έτσι και target renegade. Όπως είναι σαν να καθόσαστε σε έναν πραγματικό Amstrad. Βέβαια με λίγο latency δεν είναι το πραγματικό μηχάνημα. Θυμάσαι ποιο κουμπί είχαμε? Το insert. Το βρήκα. Αυτό δεν ήτανε? Ναι, ναι. Το insert είναι το fire στο πληκτρολόγιο σε αυτό εδώ. Τώρα δεν ξέρω αν είναι σε όλα τα παιχνίδια, σε όλα, είναι το δική μας και σε άλλα. Όχι, ναι, δεν είναι σε όλα. Εδώ είναι το insert. Για το συγκεκριμένο. Ναι. Το insert είναι το copy. Το αντίστοιχο copy του Amstrad, γιατί δεν υπάρχει, δεν το έχουν βάλει στο alt, όπως είναι στους άλλους simulators. Ό,τι θα βάζω ακόμα λίγο. Ωραία. Ελπίζω να το καταλάβατε, έτσι. Απλό δεν είναι? Πάνω απλό. Ωραία. Να σε καλά ρε Γιάννη για τη βοήθεια. Κάντε και να τσεκάρετε μία και το κανάλι του Γιάννη. Σας το έχω βάλει εδώ πάνω, δεξιά, από την αρχή του βίντεο. Είναι και αυτός στο ίδιο ύφος με εμάς. Και είναι και στην ομάδα. Θα κάνεις κανένα βιντεάκι ακόμα τεχνικό ή μόνο μουσικές? Θα κάνω και τεχνικό και για το για Amstrad κυρίως. Για Amstrad, αυτά είναι. Ωραία πράγματα. Λοιπόν. Το καλωδιάκι για flop και τέτοια πράγματα. Ανέρεση. Εγώ δεν είχα κάνει τότε βίντεο, το είχα κάνει έτσι σκέτο. Ενδιαφέρον πράγματα. Λοιπόν, να είστε καλά. Φύγαμε. Γεια σας.